χρόνο, τον τρόπο και την διαδρομή που ακολούθησε άγνωστο αυτοκίνητο ένα απόγευμα του Φεβρουαρίου, λίγες μόλις ημέρες πριν βρεθεί η σωρός του 39χρονου. Καθώς είναι γνωστό ότι πλειάδα δορυφόρων σαρώνουν περιοδικά όλα τα σημεία του πλανήτη, ήταν δεδομένο ότι ένας εξ αυτών, εν δυνάμει, θα μπορούσε συμπτωματικά να έχει σαρώσει την επίμαχη περιοχή του Τρινάβου, όπου και στις 17 Φεβρουαρίου εντοπίστηκε από εργαζόμενο κτηνοτροφικής μονάδας η σωρός του 39χρονου Βασίλη Καλογύρου, τα ίχνη του οποίου είχαν χαθεί από τις 30 Δεκεμβρίου του 2024. Έτσι λοιπόν, το απόγευμα της 11ης Φεβρουαρίου και συγκεκριμένα στις 7:42, δορυφόρος δίνει καρέ των ληψεών του. Το έβριμα είναι συγκλονιστικό. Σύμφωνα με τα ντοκουμέντα που διαθέτει η εκπομπή, δορυφόρος εντοπίζει στις 11 Φεβρουαρίου, στις 7:42 το απόγευμα, δραστηριότητα στην επίμαχη περιοχή του Τυρνάβου, σύμφωνα με την οποία όχημα καταγράφεται να διέρχεται από συγκεκριμένο αγροτικό δρόμο, διανύοντας μια σημαντική απόσταση. Το όχημα αυτό, αφού έκανε έναν κύκλο, περνώντας την ουσία πίσω από την κτηνοτροφική μονάδα που βρισκόταν κοντά, σταμάτησε στον κύριο δρόμο. Αμέσως μετά, από το ίδιο σημείο που σταματά το όχημα, ο δορυφόρος καταγράφει κάτι συγκλονιστικό. Η καταγραφή δείχνει ανθρώπους να κινούνται στην περιοχή με τα πόδια. Η κίνηση αυτή ξεκινά από το σταματημένο όχημα και φτάνει στο σημείο που βρέθηκε 6 ημέρες αργότερα ο Βασίλης Καλογύρου. Τι λόγο είχαν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι να περπατούν μακριά από το όχημά τους, μέσα στο σκοτάδι? Από τις 31 Δεκεμβρίου του 2024 έως τις 16 Φεβρουαρίου του 2025 έχουν πραγματοποιηθεί 14 δορυφορικές καταγραφές. Η εκπομπή έχει εξασφαλίσει στοιχεία που προκύπτουν μέσα από μαθηματικά μοντέλα και αποδεικνύουν ότι δεν υπάρχουν διαφοροποιήσεις στις λήψεις μέχρι και τις 11 Φεβρουαρίου το πρωί. Οι συγκεκριμένες κινήσεις που αποκαλύπτουμε προέρχονται από τις απογευματινές λήψεις της 11ης Φεβρουαρίου. Με αυτά τα στοιχεία, το πρώτο συμπέρασμα είναι πως η πεζή κίνηση που καταγράφεται είναι των ανθρώπων που εναπόθεσαν στο σημείο της σωρό του Βασίλη. Αυτό πιθανώς εξηγεί και το επίμονο γάβισμα των σκυλιών τις τελευταίες ημέρες πριν την ανέβρεση της σωρού. Τα κοντινά καρέ της συγκεκριμένης καταγραφής, όταν και εφόσον ζητηθούν αρμοδίως, θα αποκαλύψουν λεπτομέρειες για τα στοιχεία του οχήματος και των επιβενόντων.